του λέει. Είναι GMT ωραία, μην μπερδευτούμε. Πού να τη στήσω τι. Πώς θα τη δέσω εδώ την κάμερα. Τώρα φίλε βάλει στην κάμερα τίποτα δεν γίνεται. Ναι, σου λέω. Μας πιστεύει κανένας. Κοίτα εδώ. Είναι ένα καλό δυνατό μπούτς και να πέσει. Να αρχίζει. Ένα. Ωπα, η πλώρη. Τίποτα, θα είναι τίποτα. Τώρα, πάμε στο δεύτερο και στο τρίτο θα πει όλα. 2. Τώρα, μήπως τώρα είναι το καλό. Για να δούμε. Κοίτα τι έρχεται πλάγια. Πάμε. Όχι ρε φίλε, κοίτα εδώ τι θα γίνει τώρα. Τώρα, όλο αυτό θα πει μέσα φίλε. Δεν θα καταγράψω καλά. Πάρτο. Όπο, μεγάλα αυτό το έχουμε γράψει. Είμαστε, βυθιζόμαστε. Δεν είναι τίποτα. Πέφτουν τα πράγματα. Φίλε, τι έγινε εδώ. Αμάν. Αυτό που λέγανε σοβαρό του κατάσταση. Δεν τα γράφεις αυτά, τα γράφεις. Όλα καταγράφονται. Φίλε, αυτά τα γράφεις όταν δείχνω που παρκάρω. Μου μας στέλνουν επικίνδυνες αποστολές. Πες τίποτα, σ' ακούνε. Πες τίποτα στην κάμερα. Δεν λέω, εγώ απλά καταγράφω. Δεν σου λέω να τη δέσω εδώ την κάμερα, κάτσε. Αλλά πόσες ώρες, σιγά μην μπορείς να καταγράψεις όλο... Να σου πω τώρα, τον ήχο μετά μπορούμε να τον σβήσουμε έτσι, εκεί σου λέμε. Δυστυχώς όχι. Οι μαλακίες μένουν αιώνια. Εδώ είναι, να μην είναι. Φίλε, το καλύτερο σημείο του προγράμματος. Ναι, καλά εκείνο και ήταν.